Medical science has shown that the skin is full of immune cells, and scientists now know that this is a very effective area for the application of vaccines and other life-saving drugs. The pharmaceutical industry is waking up to the fantastic opportunity of microneedles, and we're working on a new process to turn the whole concept of microneedles into a commercially viable proposition. We do this with a technology called microneedles. Now, just as it sounds, they're just very, very small needles. Here's an example of microneedles that we make in our laboratory. They're made out of metal, they're pyramidal in shape, hollow with an offset bore to draw in biological fluids. To give you an example of their size, here's a penny right here. When I turn it on its side, it is 1.5 millimeters tall. These microneedles are 0.75 millimeters. You would need to stack two of these microneedles on top of each other to be as tall as this penny right now. Compare that to a traditional hypodermic needle, which penetrates deep in the muscle and is very painful. Microneedles barely pierce the stratum corneum, the outermost layer of the skin. They're so small, they don't reach nerve endings. You don't feel a thing. Microneedles were originally developed for drug delivery purposes, and they've proven to be very effective in the painless delivery of vaccines and drugs. We want to go the opposite way. We want to use them to sample biological fluids, but they don't reach blood capillaries like hypodermic needles, so we don't sample blood, we sample interstitial fluid. This is the fluid between cells in your skin. So let's think, how would a device like this affect your lives? First of all, it just makes it more convenient. If you can show up to the doctor with your results, or even better, measure yourself at home and send the results to the doctor, it saves time and it saves money. But it's more than that. Continuous health monitoring is invaluable. But measured simultaneously, they are fatigue markers. So there's something an athlete might use to optimize his performance. The Department of Defense wants us to use these to measure the performance of soldiers on the battlefield. So we have started making devices to measure multiple markers simultaneously on these microneedles. Here's an example of a device we have made. It's a microneedle fluidic chip with microneedle arrays, sensors integrated, and we use this to detect a protein called troponin, which is a cardiac marker that is released when you have a heart attack. So it's something a person with a previous history at home can slap a patch on and see if they're having another event or just stressed out. Γρήγορο σχόλιο και από τον κύριο Μαυραγάνη. Πριν πάμε και να ακούμε και τι λένε οι πολίτες, έτσι μια πρόχειρη έτσι, προσπάθεια που κάναμε, αλλά νομίζω ότι είναι ενδεικτική. Κύριε Μαυραγάνη, έχουμε διαβάσει, έχουμε ακούσει απόψεις σας στο παρελθόν. Σε αυτή τη φάση θα εμβολιαστείτε?
Κύριε Φιλιππίδη, σαφώς και όχι, αλλά δεν παίζει ρόλο τι θα κάνω εγώ. Ναι. Παίζει ρόλο το τι θα συμβουλεύσουμε ο καθένας από τη δική του σκοπιά, ναι, εκείνη την αλήθεια την οποία αντικρίζει να την μεταλαμπαδεύσει στους υπόλοιπους. Εγώ έχω την αίσθηση ότι εδώ μιλάμε όχι για τα εμβόλια τα οποία κάναμε όλοι μικροί. Εγώ δεν είμαι απέναντι στα εμβόλια σε καμία περίπτωση, ούτε ανήκω σε κανένα αντιεμβολιαστικό κίνημα. Όμως θέλω να σας πω ότι κανείς δεν μπορεί να υποχρεώσει κανέναν σύμφωνα με τη σύμβαση του Οβιέδο να κάνει οποιαδήποτε ιατρική πράξη επάνω του. Θέλω επίσης να σας πω ότι μου προξενεί μέγιστη εντύπωση το γεγονός ότι δεν ασχολείται κανείς ότι εδώ πρόκειται περί εμβολίων με νέα τεχνολογία. Και η νέα αυτή τεχνολογία δεν έχει δοκιμαστεί αρκούντος. Επιτέλους, πρέπει και να μας παραξενέψει το γεγονός ότι στις 10 Ιανουαρίου φέτος, το 2020, το Πανεπιστήμιο MIT έκανε μια επιστημονική ανακοίνωση, η οποία κατέτεινε στο ότι πρέπει να υπάρχουν ψηφιακά πιστοποιητικά, τα οποία θα τίθενται μαζί με το εμβόλιο μέσα στο σώμα του ανθρώπου και θα επικοινωνούν με το εξωτερικό περιβάλλον, με infrared, με υπερίδρες ακτίνες. Σε αυτή την τεχνολογία αναφέρθηκε και ο Κινέζος πρόεδρος, ο Xi Jinping, πριν από 2 εβδομάδες περίπου, και είπε ότι οι άνθρωποι πρέπει να έχουν ένα barcode. Σε αυτήν την εποχή θέλετε να πάμε? Ναι. Θέλετε να επιβάλλουμε φασισμό για ένα είναι φασισμό αυτό. Δεν είναι φασισμός. Ναι, σε αυτή την εποχή θέλω να πάω. Εντάξει, θέλω να υπάρχει ιατρικό πιστοποιητικό για όλους. Κύριε Χωμενιδή, για το καλό της ανθρωπότητας. Πείτε το όμως ότι θα εμβολιαστούν οι άνθρωποι και συγχρόνως θα έχουν ένα ψηφιακό πιστοποιητικό μέσα στο σώμα του. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Θα έχει τι συνέπειες. Και από εκεί πέρα ας αποφασίσουμε όλοι. Το θεωρώ αυτό τελείως επιστημονική φαντασία εγώ. Όχι, όχι, δεν είναι επιστημονική φαντασία. Διαβάστε λίγο το MIT. Αυτά τα πράγματα, ας πούμε. Έρικ Φοντένικε είναι αυτά. Ήταν η θεία αστροναύτες. Αλλά ας πούμε ότι συμβαίνει. Τι πρόβλημα υπάρχει? Ωραία, πείτε το στον κόσμο, να αποφασίσει ο κόσμος. Όχι, δεν συμβαίνει. Αλλά πείτε τι πρόβλημα θα υπήρχε αν συνέβαινε? Για μένα είναι μέγιστο το πρόβλημα, τι, κύριε Χωμενίδη. Είναι πρόβλημα στον ατομικά. Σας παρακολουθούν και με ροβακάνι με το κινητό σας. Όχι, όχι, δεν είναι θέμα παρακολούθηση. Όχι, κύριε Χωμενίδη, αυτή είναι μια πολύ εμφανιακή αντιμετώπιση. Είναι μια πολύ εμφανιακή αντιμετώπιση. Τον φουκαρά, τον απλό πολίτη, τον βιοπαλαιστή, γιατί να παρακολουθήσει ποιο. Ο οποίος φοβάται από μένα τι, το είναι μόνο μια το οποίο πολύ επιφανειακή τοποθέτηση που κάνετε. Μου συνήθειες. Δεν είμαι το κέντρο του κόσμου, ούτε εγώ ούτε εσείς. Καμία σχέση δεν έχετε με τον ισχυρισμό τον δικό μου. Εγώ ισχυρίζομαι το εξής. Οι κατανοητές συνήθειες είναι ότι παρακολουθούνται. Όχι, όχι. Δεν είναι για την παρακολούθηση, κύριε Χωμενίδη. Δεν είναι για την παρακολούθηση, κύριε Χωμενίδη. Είναι άστοχο το σχολείο σας. Κρατήστε παρακαλώ τη διάθεσή σας. Το ψηφιακό πιστοποιητικό, κύριε Φιλιππίδη, θέλω να το διορθώσω αυτό. Και να διορθώσω και τον εκλεκτό κύριο Χωμενίδη, προφανώς δεν έχει καταλάβει τον ισχυρισμό μου. Ναι. Το ψηφιακό πιστοποιητικό, όπως το MIT ακριβώς το θέτει, δεν είναι για την παρακολούθηση των ανθρώπων με βάση tracking, με βάση δηλαδή το που βρίσκεται ο καθένας. Είναι για την επιρροή ή για την πληροφορία την οποία θα παίρνει μέσα από το σώμα και θα δίνει και κάποιες πληροφορίες μέσα στο σώμα. Τι αυτό, αν εσάς δεν σας προξενεί εντύπωση ότι θα δίνουν κάποιες πληροφορίες μέσα στο σώμα σας, εμένα μου προξενεί εντύπωση. Αλλά ακόμα και το πίστευα. Η κοινωνική ευθύνη, η κοινωνική συμμετοχή σε τέτοιου είδους δραστηριότητες όπως είναι ο εμβολιασμός φέρνει ελευθερία. Θα πρέπει να είναι απαραίτητο, παραδείγματος χάρη, στα πολυκαταστήματα, θα πρέπει να είναι απαραίτητο στα σχολεία? Μπορεί, ναι, μπορεί, μπορεί, μπορεί. Είναι, κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ απλό, όπως και για παράδειγμα το τσιγάρο. Μπορεί να έχω κάθε δικαίωμα να καπνίσω, αλλά δεν μπορώ να καπνίσω που θέλω. Επομένως, με την ίδια λογική, επειδή αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα υγείας και βλέπουμε τι τεράστιες οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις έχει, πρέπει ο κάθε πολίτης να πάρει μια θέση απέναντι σε αυτό. Από τη στιγμή που υπάρχουν ασφαλή και αποτελεσματικά εμβόλια, δίνει τη δυνατότητα κάποιος να έχει την επιλογή. Εάν επιλέξει να μην το κάνει, δεν θα μπορεί να έχει τις ελευθερίες που έχουν άλλοι. Άρα διαβατήριο εμβολίου και για τα παιδιά στα σχολεία? Άρα υποχρεωτικά να εμβολιάσουμε και τα παιδιά? Θεωρητικά ναι. Και δόθη αυτό πνεύμα δούνε τη εικόνη του θηρίου ή να κελαλήσει η εικόν του θηρίου και ποιήσει όσοι εάν μη προσκυνήσωση τη εικόνη του θηρίου ή να αποκτανθώσει. Και ποιεί πάντα στους μικρούς και τους μεγάλους και τους πλουσίους και τους πτωχούς και τους ελευθέρους και τους δούλους ή να δώσουν συν αυτής χάραγμα επί της χειρός αυτών της δεξιάς ή επί των μετόπων αυτών και ή να μη της δίνετε αγοράσε ή πωλήσε ή μη ο έχων το χάραγμα, το όνομα του θηρίου ή των αριθμών του ονόματος αυτού. Όδε η σοφία εστίν, ο έχων νουν ψηφισάτο των αριθμών του θηρίου, αριθμός γαρ ανθρώπου εστί, και ο αριθμός αυτού 666. Και είδον
άλλων άγγελων πετώμενων εν μεσουρανήματι, έχοντα Ευαγγέλιον αιώνιον ευαγγελίσε επί τους καθημένους επί της γης και επί παν έθνος και φιλήν και γλώσσαν και λαών, λέγον εν φωνή μεγάλη: φοβήθητε τον Κύριον και δότε αυτοδόξαν, ότι ήλθεν η ώρα της κρίσεως αυτού, και προσκυνήσατε το ποιήσαντι των ουρανών και την γην και την θάλασσαν και πηγάσι δάτων. Και άλλος δεύτερος άγγελος οικολούθησε λέγον: έπεσε Βαβυλώνη μεγάλη, ή εκ του ίνου του θυμού της πορνείας αυτής πεπότηκε πάντα έθνη. Και άλλος άγγελος τρίτος οικολούθησεν αυτής λέγον εν φωνή μεγάλη: ή της προσκυνεί το θηρίον και την εικόνα αυτού και λαμβάνει το χάραγμα επί του μετόπου αυτού ή επί την χείρα αυτού, και αυτός πίεται εκ του ίνου του θυμού του Θεού του και κερασμένου ακράτου εν το ποτηρίο της οργής αυτού, και βασανιστήσεται εν πυρή και θείο ενώπιον των Αγίων Αγγέλων και ενώπιον του Αρνίου. Και ο καπνός του βασανισμού αυτών εις αιώνας αιώνων αναβαίνει, και ουκ έχουσιν ανάπαυσιν ημέρας και νυχτός οι προσκυνούντες το θηρίον και την εικόνα αυτού, και ή της λαμβάνει το χάραγμα του ονόματος αυτού. Όδε η υπομονή των Αγίων εστίν, οι τηρούντες τας εντολάς του Θεού και την πίστην Ιησού. Και ήκουσα φωνής εκ του ουρανού λεγούσης, γράψον: μακάρι οι νεκροί οι εν Κυρίω αποθνίσκοντες απάρτη. Ναι, λέγει το Πνεύμα, ή να αναπαύσονται εκ των κόπων αυτών, τα δε έργα αυτών ακολουθεί με ταυτόν. Και είδον και ειδούν νεφέλη λευκή, και επί την νεφέλην καθήμενος όμοιος ιό ανθρώπου, έχων επί της κεφαλής αυτού στέφανον χρυσούν και εν τη χειρή αυτού δρέπανον οξύ. Και άλλος άγγελος εξήλθεν εκ του ναού, κράζον εν φωνή μεγάλη το καθημένο επί της νεφέλης: πέμψον το δρέπανον σου και θέρισον, ότι ήλθεν η ώρα του θερίσε, ότι εξηράνθη ο θερισμός της γης. Και έβαλεν ο καθήμενος επί την νεφέλην το δρέπανον αυτού επί την γην και θερίσθη η γη. Και άλλος άγγελος εξήλθεν εκ του ναού του εν το ουρανό, έχων και αυτός δρέπανον οξύ. Και άλλος άγγελος εξήλθεν εκ του θυσιαστηρίου, έχων εξουσίαν επί του πυρός, και φώνησε κραυγή μεγάλη το έχοντι το δρέπανον το οξύ λέγον: πέμψον σου το δρέπανον το οξύ και τρίγισον τους βότριες της αμπέλου της γης, ότι ήκμασεν εις τα φυλή της γης. Και έβαλεν ο άγγελος το δρέπανον αυτού εις την γην και τρίγισε την άμπελον της γης, και έβαλεν εις την λινόν του θυμού του Θεού την μεγάλην. Και επατήθη η λινός έξω της πόλεως, και εξήλθεν αίμα εκ της λινού άχρη των χαλινών των ύπων από στα 2.600.